Γεια σας παιδιά, Ηλίας The Gamer εδώ και σήμερα επιστρέφουμε στο Plant vs Zombies 2. Αυτή τη φορά με κι άλλο έναν φίλο μου, τον Θάνο. Και εμένα τον Ιγνάτη από το Part 1. Ναι, από το Part 1. Και σήμερα θα συνεχίσουμε τη σειρά Plant vs Zombies. Part 2. Ναι, το Part 2 τώρα. Λοιπόν, ακόμα στο Frostbite Caves. Ήταν πολύ δύσκολο. Ας πάρουμε τα Daily Rewards. Πήραμε 25 seed packs για τον Bonk Joy. Ωραία. Okay, μια χαρά. Θα τον κάνω upgrade. Ναι, όντως κάνετε. Πήραμε 5 για... τι είναι αυτό. Σιαφ. Τι είναι αυτό. Δεν το έχουμε πάρει ακόμα. Ναι. Γράψτε μας στο σχόλιο. Και αυτό το καινούργιο νομίζω. Είναι το... ναι, το Sandew Tangler. Κάπως έτσι, δεν ξέρω. Τώρα πάμε adventure. Δεν μας νοιάζει αυτό. Πάμε κατευθείαν adventure. Και είμαστε στο level 13. Έχουμε πάρει το Chartguard στο προηγούμενο part. Είναι... εντάξει, καλό. Ωραία, όχι, δεν πρέπει να αφήσουμε τα ζόμπι να ποτίσουν τα λούζια, τους χάσαμε. Είναι σπαστικά αυτά. Όχι. Παιδιά, από ό,τι βλέπετε, κοιτάξτε τι έχει εδώ. Μπρο. Ο γιγαντάς με το παγωμένο αυτό. Όχι ρε φίλε. Βάζουμε Bonk Joy. Κάτι να το κάνουμε upgrade. Μου φαίνεται, έχει τρία πράγματα. Ναι, έχει 3 imps, έχει 3 imps. Τώρα βάζουμε ένα sunflower σίγουρα. Έχει το sunflower ρε. Τα μανιταράκια δεν τα έχω. Τι, hot potato και pepper. Ναι. Την πατάτα. Θέλουμε Καρύδα, όχι. να πάρουμε cherry bomb. Ναι. Ούτων. Ωραία. Διαλέξαμε αυτά. Για να μην βλέπετε ώρα, γιατί κάνουμε ώρα να διαλέξουμε. Πάμε. Θα βάλουμε το sunflowers. Ναι. Τώρα μπροστά, γιατί να είναι σαν τύπο ασπίδας, κάπως έτσι. Αλλά τώρα τα imps θα μας προβληματίσουν πάρα πολύ, γιατί πετάνε... Μπορεί να πετάξω πάνω από το μήνυμα. Ναι. Ωραία, έρχεται το πρώτο. 4 σημαίες είναι πάλι, παιδιά. 4. Ωραία, τουλάχιστον υπάρχουν λίγα χέρια. Αυτό είναι καλό, λίγα χέρια. Ναι. Γιατί εμείς τα χέρια τα μισούμε. Ναι. Αλλά εντάξει. Εγώ φοβάμαι για τον Gargantuar. Τον γιγάντη. Ναι, τον γιγάντη. Θα έρθει στο τέλος. Ναι, στο τέλος. 4 σημαίες. Ναι. Όχι. Ωραία, παιδιά, επίσημα τη βάψαμε. Είναι πολύ δύσκολο το Frostbite. Αυτό ναι. Δεν φαίνεται να είμαστε σκύλοι. Ωραία. Καλά, όντως. Καλά, όντως, καλά λέει. Μέχρι να πάρουμε πολλά ήλιους. Τι είναι αυτό? Πάρε το, ναι, αυτό, ναι. Εδώ και στο χέρι, ναι, και τα ρίχνω έτσι. Αναβάθμιση, όχι, δεν θέλω να αναβαθμίσω ακόμα. Όπα, hot potato. Στο γίγαντα να τα αναβαθμίσουμε όλα, αν πάμε καλά. Δηλαδή, αν πάμε καλά εδώ, δεν χρειάζεται να αναβαθμίσουμε τώρα. Ωραία, ας βάλω ένα δικό. Παιδιά, ήρθε εντάξει 3 τίποτα. Λοιπόν, στο γίγαντα μας προβληματίζουμε. πάλι δεν ξέρω αν αυτή είναι καλή στρατηγική, οπότε πείτε μας σχόλια. Ωραία. Νομίζω έκανε take out ένα Cherry bomb. Ωραία. Θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε για πιο μετά, αλλά δεν πειράζει. Δεν πρέπει να το κρατήσουμε αυτό για... Snapdragon δεν βάλαμε. Λέω να αλλάξω αυτά και να βάλω Snapdragon. Ωραία. Πάρε το σύλλη. Ωραία, μια χαρά. Το Snowstorm είναι λίγο σπαστικό. Ναι. Ωραία, θα το πετύχει. Να βάλουμε το... Ναι, σκοτώνει. Ωραία. Δεν είναι κάποιο αυτό. Όχι... Πότε πελέξω. Το κουβάμπλο θα δω. Το hot potato. Ένα από τα δύο. Όχι το bucket head. Πέρα στο bucket head. Ωραία, δεν πειράζει. Μετά βάζουμε στο sunflower. Hot potato. Ωραία. Hot potato. Μια χαρά τα πάμε. Καλά τα πάμε, ναι. Έτσι και έτσι. Είμαστε στην τρίτη σημαία. Όχι, στην τέταρτη θα έρθει ο Γκαμγκάν. Γρήγορα περνάει αυτές τις σημαίες για κάποιον. Γιατί πέρασε τόσο γρήγορα? Ναι. Πότε πέρασε? Ναι, είμαστε στην τρίτη σημαία. Παιδιά, γρήγορα αυτό το βίντεο. Ναι. Λοιπόν, θα σας δούμε στην τέταρτη σημαία.
Ωραία, όπως υποσχεθήκαμε. Έρχεται ο όπως γίγαντας. υποσχεθήκαμε, είπαμε ότι θα έρθουμε στην επόμενη σημαία και ήρθαμε. Τώρα ο γίγαντας είναι το πρόβλημα. Πέταξε είναι, παιδιά. Κοίταξε. Τα είναι. Εντάξει, Έλα, ρε γίγαντα. ο Κόρν μπορεί να τα καταφέρει. Ναι, Δεν θα μπορεί, τα μπορεί. καταφέρει. Power up, power up. Πάρα. Ναι! Το κερδίσαμε μάλλον, κερδίσαμε. παιδιά. Τι μάλλον το κερδίσαμε. Ναι, το κερδίσαμε, ναι, γιατί δεν Λοιπόν, κερδίσαμε. sorry που χρησιμοποίησα power up στο προηγούμενο part. Είπα πως δεν θα χρησιμοποιώ, αλλά τώρα ήταν λίγο ξαφνικό, Ναι. sorry. Ήταν λίγο πολύ Ναι. τυχαίο. Δεν Πέταξε νομίζω. 3 στο ίδιο μέρος. Ωραία. Molly bug. Τέλεια. Θα πάρουμε τα λεφτά πίσω. Ναι, όντως. Ωραία. Και Πήρε λίγα λεπτά, εντάξει. Το κάναμε. το κάναμε όμως. Όχι, θέλουμε άλλο ένα. Θέλω ένα seed pack για να κάνουμε το quest. Ναι. Τα seed pack στο Plants vs. Zombies 2 είναι λίγο δύσκολο να τα πάρεις. Ναι. Πάμε στο επόμενο level. Ωραία, ήρθαμε και πάμε level 14. Δύσκολο το level 13. Και μετά παίρνουμε το... Πινάτα, ωραία. Ναι, Έχουμε πινάτα. πολλά level. Όχι, το 16 έχει μια νέκρο κεφαλή. Anyways, πάμε. Πολύ καλά το 16 από ό,τι φαίνεται. Ναι. Καθόλου καλά. Αν μας έρθουν με 3 γκαργκάντς. Τι! Πρέπει να... Πρέπει να σώσουμε τα... Ναι, όχι, πρέπει να ζήσουμε με αυτό που μας έχει πάρει. Τι μας πει. Οκ. Οκ. Δεν θα λέω και χάλια, Ναι, αλλά και εγώ αυτό. Ούτε καλά. ούτε καλά αυτό. Να έχει pepper. Ναι, αυτό είναι το καλό. Τουλάχιστον έχει hot potato. Δεν έχω hot potato. Εγώ δεν έχω το τέτοιο του ζάψιμο. Οχ. Ωραία, βάλουμε. Ναι, αυτό βάλε, αυτό εκεί. Πρέπει να το βάλω. Τώρα hot take, αλλά θα πρέπει να σβήσω αυτό. Sorry bro μου, αλλά ναι. Πρέπει να το σβήσεις. Και σβήσεις είναι αυτό και βάλε. Ωραία. Έχουμε τα pepper pills που είναι καλά για κάποια level. Πότε είμαστε καλά μέχρι τώρα. Βάλε hot potato. Ναι. Αυτό να το δείξω. Πάλι αγαπάμε τα hot potato. Η ζωή χωρίς hot potato στο Plants vs. Zombies στα Frostbite δεν υπάρχει. Μόνο που μετά τα frostbite είναι άχρηστο. Ναι, μετά Μετά το Frostbite Caves θα είναι... Δεν θα είναι θα είναι αχρίαστο. Όχι αχρίαστο, αλλά θα είναι. Ωραία, θα βάλουμε shotgun. Ναι, αχρίαστο θα είναι. Ναι, αχρίαστο, ναι, γιατί μην το χρειαστούμε. Δεν είναι power. Εκτός αν υπάρχει ένα mechanic που δεν το ξέρουμε εμείς. Ναι, όντως. Γιατί για πρώτη φορά ξανά παίζουμε το παιχνίδι. Ωραία. Βάλε hot potato. Hot potato, ναι. Έχω πολύ καιρό να χρησιμοποιήσω το bloomerang. Η ώρα περάσαμε την πρώτη σήμερα νομίζω. Ή είμαστε. Πρέπει να βάλουμε hurricane. Ωραία. Ωραία. Μια χαρά. Chartguard. Έχει έρθει ένας σημαίες. Chartguard. Ναι. Ωραία. Καλός ο Chartguard. Ναι, καλός και εμένα. Όπα, εντάξει, δεν υπάρχει. Ωραία, μπράβο. Αυτή με τον πάγο στο κεφάλι μου τη σπάνε. Είναι πάρα πολύ σπαστική. Όντως ναι ρε φίλε, γιατί Είναι σαν να πρέπει να είναι... σπάσεις πρώτα το πάγο και μετά να σκοτωθεί. Ναι, σαν να είναι 3 φορές buckets. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο. Ωραία, πάρε ένα hurricane. Ωραία. Φτάνουμε στην δεύτερη Εγώ σειρά. θα βάλω πάρα πολλά Chartguard. Όντως βάλει, ναι, και τους βλέπουμε, έτσι, εντάξει. Ναι. Ναι. Ωραία. Όχι αυτό εδώ πέρα είναι μια χαρά. Αυτό σβήσει τώρα, λέω. Αυτό να το φορέσω. Όχι, είναι σαν μασπίδα. Καλά δουλειά. Για πολύ λίγο όμως. Ναι. Ευχαριστούμε Chartguard. Φτάσαμε στη δεύτερη σημαία. Εντάξει. Μέχρι τώρα εύκολο. Ναι. Χρειαστήκαμε να χρησιμοποιήσουμε λίγα plant food, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Οπα. Όχι κι άλλο plant. Μάλλον δεν ξέρω, λες. Ναι, όντως πρέπει. Έτσι. Ωραία. Καλύτερα, πολύ καλύτερα. Θα βάλουμε λίγα Chartguard. Μια χαρά πάει. Να μην χρειαζέψουμε τίποτα, έτσι. Ναι. Φτάνουμε στην τρίτη και τελευταία σημαία. Ναι.
Έχουμε γεμίσει με πιπεριές, δεν ξέρουμε τώρα. Ναι. Έχουμε γεμίσει όλα με πιπεριές και... Okay. Νομίζω το Hurricane βγάζει πολύ εύκολα το... Όπα, Όπα, το Charger μας. το φλαμίγκο. Ναι, το διώξαμε, το διώξαμε. Δεν είναι φλαμίγκο. Charger. Φλαμίγκο είσαι. Ναι, Δεν είναι φλαμίγκο. ό,τι και να είναι αυτό. Εμείς φλαμίγκο τα Εμείς λέμε, φλαμίγκο ξέρω. το λέμε, τα λέμε όλα ό,τι να είναι. Hurricane. Είναι ένα πουλί που ζούσε παλιά, όχι τόσο παλιά, το κόλλησαν οι άνθρωποι. Α, οκ. Όλο το είδος. Μάθαμε λίγο ζωολογία, δεν ξέρω. Νομίζω το λένε ντόντο, κάτι κάπως έτσι. Ντόντο. Οκ. Σαν ιαπωνέζικο όνομα είναι. Ναι, Αν ξέρετε πώς το λένε και κάνω λάθος κάτι στο σχόλιο. ναι, όντως. Ναι, οκ. Ωραία, να τους διώξει μετά να βέβαια. Α, νομίζω αυτό είναι η τελευταία σημαία. Ναι, η τελευταία σημαία είναι. Κερδίσαμε. Αυτός είναι ο τελευταίος. Ναι. Καλά τα πάμε. Ναι. Ωραία. Να βάλουμε και ένα άλλο charger. Νομίζω αυτό το πάγω στο κεφάλι. Ναι. Πάρτε... Hurricane. Ωραία, εντάξει. Απλά τώρα περιμένουμε. Ναι, περιμένουμε τώρα. Ωραία, το νικήσαμε και πάμε να δούμε τι έχουμε με την πινιάτα. Ναι. Ωραία. Τα πάμε καλά. Ναι. Αλλά το θέμα είναι ότι θα χρειαστεί πολλά πάρτι για να φτάσουμε στο τέλος του Frostbite Cave. Ναι, όντως. Δεν τα έχουμε και τα άλλα. Ωραία. Α, τι είναι αυτό. Ρωτομπάγκα. Ωραία. Αν το ξέρετε. Ωραία. Πάμε στο level 15. Τι θα δούμε. Και μετά είναι το 16, να θυμάστε. Και μετά είναι το 16 Ναι, που έχει και όχι. μια νεκροκεφαλή. Παίζει να πάρουμε πολλή ώρα. Ναι. Παιδιά, παίζει να το κόψουμε και εδώ πέρα. Λοιπόν, θα πάρουμε σίγουρα sunflower. Ναι. Bongchoy. Bongchoy ή ναι, Bongchoy. Όχι, Bongchoy, όχι Bongchoy. Να μπε- Ωραία, διαλέξαμε λίγο γρήγορα τώρα. Ωραία. Θα χρειαζόμαστε και πατάτα. Τι λέμε walnut, αλλά. Βάλει κι άλλους ανθρώπους. 4 σημαίες! Λοιπόν, θα το κόβουμε λίγο πιο συχνά, οκ. Ναι. Τώρα θα σας δούμε στη δεύτερη σημαία. Ωραία, είμαστε στη δεύτερη σημαία. Μια χαρά. Όπως σας υποσχεθήκαμε. Και τώρα έρχονται τα Τα φλαμίγκο. φλαμίγκο, τα λέμε εμείς. Ναι. Όπα. Βάλε, ναι. Ναι, ρε φίλε. Δεν κατάλαβα τι έγινε. Έβαλε ένα cherry bomb. Πότε φτάσαμε τώρα στην τρίτη σημαία. Α, όντως. Φτάσαμε στην τρίτη σημαία. Φτάσαμε στην τρίτη σημαία. Άλλη μια σημαία. Αν φτάσουμε, χρειαζόμαστε plant food. Λοιπόν, το κόβουμε λίγο εδώ. Ωραία, τελευταία σημαία. Ελπίζω να ζήσουμε. Εγώ. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Όχι. Εντάξει. Ναι. Αλλά αυτό είναι. Ναι. Θα μας έτρεγε το endanger. Όντως. Έλα. Power up. Ναι. Ωραία. Sorry, μάγκες. Sorry. Άμα σας ενοχλεί να χρησιμοποιούμε power ups, πείτε στο σχόλιο και θα σταματήσουμε να τα χρησιμοποιούμε. Ναι, θα το φάει. Άμα σε ενοχλεί πείτε, anyway, θα νικήσουμε ποτέ. Ωραία, πήραμε μια πλακέτα. Δεν ξέρουμε τι είναι. Α, εγώ ξέρω τι είναι. Τι. Ιερογλυφικά. Κάτι σαν ιερογλυφικά από τους παλιούς ανθρώπους. Ναι, Τα όντως. παλιά ζόμπις. Από τα παλιά ζόμπι. Ωραία, να δούμε τι είναι. Όπα. Ναι. Ωραία. Ένα μήνυμα λέει, οκ. Κάτσε να δούμε.
Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα όντως σας άρεσε, κάντε like και subscribe. Και τώρα απλά θα πάμε να πάρουμε τα πράγματα που πήραμε από αυτό το επεισόδιο. Πήραμε 2.000 ευρώ και 2 διαμάντια. Μια χαρά. Μια χαρά όντως. Ναι. Τώρα πάμε στο Almanac να κάνουμε upgrade τα plans που πρέπει. Νομίζω... δεν έχουμε ούτε αυτό. Okay. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Ξανά κάντε like και subscribe. Γεια σας.